Ίσως ο Μπρίς με 99,6. Μαζί μας, όπως έχουν προναγγείλει, είναι ο αντιπρόεδρος του Μιλητηρίου Πρέβεζας, ο κύριος Χρήστος Κοτσίνης. Να τον καλημερίσουμε καταρχάς. Καλημέρα, Κοτσίνη. Καλημέρα, καλημέρα στους ακροατές σας. Καλημέρα και σε εσάς. Εντάξει, εδώ ακούγουμε μια είστε χαρά. Μια χαρά. Είστε μια χαρά, κύριε Κοτσίνη, γιατί έχετε και καιρό έχουμε να μιλήσουμε και νομίζω ότι καιρό να βγείτε και στο ραδιόφωνο γενικότερα. Ναι, λόγω και πολλών υποχρεώσεων. Είχα και ευχαριστώ και άλλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και έπεσε και σε φάση που κλείνουν 4 χρόνια από τότε που πριν 4 χρόνια τέτοιες εποχές ήμουν εδώ στο ραδιόφωνο σας, γιατί είχαμε τον προεκλογικό αγώνα για το επιμελητήριο Πρέβεζας. Ήμουν υποψήφιος ήμουν επικεφαλής του συνδυασμού Επιμελητηριακή Ανατροπή. Θα μπορούσε... Αν θυμάστε. Και αργότερα σε αντιπρόεδρος και σε συνεργασία με την... Με τον κύριο Βουλή. Με τον κύριο Βουλή. Ναι. Οπότε καλή είναι αυτή η ευκαιρία που βρεθήκαμε τώρα, ύστερα από τόσο καιρό, για να κλείσουμε λίγο και αυτό το θέμα, γιατί πολλοί κόσμος με ρωτάει τι γίνεται με τη συνεργασία μας. Όλοι γνωρίζετε ότι συνεργαστήκαμε με τον κύριο Μπούρη, εγώ έγινα αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου και μέλος της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Ελλάδος με την στήριξη του συνδυασμού του κύριου Μπούρη. Ο Μπούρης και η... συνεργάτες του εκλεγμένοι με στήριξαν και έγινα αντιπρόεδρος του Επιμελητήριου Πρέβεζας και το ίδιο συνέβη με τον Μπούρη και τους συνεργάτες του που τους στήριξα εγώ και, και αναλάβαμε τη διοίκηση του Επιμελητηρίου. Ξεκινήσαμε, αλλά εντάξει, υπάρχει κάποια συμφωνία μαζί μας, όλοι το γνωρίζουν αυτό. Το είχαμε πει και εδώ στο ραδιόφωνο πριν κανένα χρόνο, 1,5, πάλι κάποιος συμπολίτης είχε ρωτήσει τότε, θυμάμαι. Στην εκπομπή με τον κύριο Τσούτσι που είχε. Ναι, είχε ρωτήσει κάποιος συμπολίτης τι γίνεται με τη συμφωνία. Μας είχαμε πει ότι η συμφωνία ίσχυε τότε δηλαδή. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο. Δεν έχει τηρηθεί, εννοείται η συμφωνία. Κοιτάξτε να δείτε, δεν έχει τηρηθεί από την πλευρά του Μπούρη η συμφωνία πλέον. Θεωρώ ότι έχει. Δεν τηρείται η συμφωνία πλέον, αφού ο κύριος Μπούρης δεν αναλαμβάνει την υποχρέωσή του και αυτός να έρθουμε σε μια επικοινωνία, να γίνει μια εναλλαγή προεδρίου, έτσι ώστε να τρέξω εγώ τις επόμενες εκλογές όπως το είχαμε συμφωνήσει και όπως το είχαμε συνυπογράψει σε ένα πρακτικό συμφωνίας. Δηλαδή η συμφωνία μας λέει, ρε παιδί μου, ένα πρακτικό που είχαμε υπογράψει, λέει ότι το τελευταίο έτος της θητείας της τετραετούς έγινε πενταετής. Έχουν κλείσει 4 χρόνια. Ο Μπούρης είναι πρόεδρος 4 χρόνια ήδη. Είχαμε συμφωνήσει λοιπόν να, ακριβώς όπως το είχαμε γράψει, ότι το τελευταίο έτος θα είναι πρόεδρος ο Χρήστος Κοτσίνης, ο οποίος θα εγγυηθεί και την αντικειμενικότητα και σωστή διοργάνωση των νέων εκλογών με πλήρη ενημέρωση των επαγγελματιών του νομού μας. Είχαμε κάποια παράπονα τότε εμείς, σαν υποψήφοι καινούργοι, και εγώ και ο δικός μου συνδυασμός και ο συνδυασμός του Μπούρη. Είχαμε κάποια παράπονα απέναντι στον κύριο Γιαμά. Θυμάστε ότι είχαν εκφραστεί αυτά τα παράπονα, ότι δεν θεωρούσαμε εμείς, είχαμε την άποψη ότι δεν είχε γίνει σωστή ενημέρωση για τις εκλογές και έγκαιρη, έτσι ώστε να είναι ο μεταξύ μας συναγωνισμός να είναι σωστός. Και εξαιτίας αυτού του γεγονότος, στα πλαίσια της συμφωνίας μας, δηλαδή η συμφωνία μας δεν έχει να κάνει μόνο με το ότι θα αναλάμβανα εγώ πρόεδρος, είχε να κάνει με το ότι θα έτρεχα τις εκλογές για αυτό το λόγο. Για κάποιο λόγο εκείνη, στα πλαίσια της συνεννόησης μας, είχαμε καταλήξει ότι εγώ θα τρέξω τις εκλογές. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Μπούρης αυτό πλέον δεν θέλει να το τηρήσουμε. Δηλαδή δεν θέλει να αναλάβω εγώ πρόεδρος και να τρέξω εγώ τις εκλογές όπως είχαμε συμφωνήσει. Για να καταλάβω εγώ, έπρεπε να είστε πρόεδρος τώρα ή... Κανονικά ναι, αλλά κάτι που εμένα ποτέ δεν με απασχόλησε το πότε. Δηλαδή δεν με απασχόλησε το αν θα παραιτηθεί στα 3, στα 3,5, στα 3,74 χρόνια. Εμένα με ενδιέφερε ότι έπρεπε κάπως μέχρι τώρα δημόσια να έχει τοποθετηθεί για την συνεργασία μας. Γιατί εγώ είχα ερωτηθεί και απάντησα για την συνεργασία μας. Παρ' όλα αυτά από τότε ο κύριος Μπούρης ούτε ερωτήθηκε, ούτε απάντησε, ούτε ο ίδιος προσπάθησε, από ό,τι κατάλαβα, να πάρει δημόσια θέση για τη συμφωνία μας. Εντάξει, εγώ δεν είχα καμιά πρόθεση να τον πιέζω για κάτι τέτοιο. Περίμενα να το κάνει από μόνος του ως όφιλε. Τώρα ο καιρός πέρασε, έχουμε κλείσει 4 χρόνια. Έχουμε παράταση. Εσείς τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, θέλετε μια δημόσια τοποθέτηση του κύριου Μπούρη γι' αυτό. Εγώ πια δεν θέλω τίποτα από τον Μπούρη. Να είναι καλά ο άνθρωπος, ό,τι θέλει, του εύχομαι. Ό,τι επιθυμεί στη ζωή του. Πλέον είναι αργά νομίζω, γιατί αυτά τα πράγματα είναι και
κάπως αυθόρμητα. Δηλαδή, η συνεργασία μας ήταν μια συνεργασία η οποία ξεκίνησε μια χαρά. Τα πρώτα χρόνια βάλαμε κάποιους κοινούς στόχους. Παλέψαμε μαζί να πάρουμε το Open Mall. Παλέψαμε να κάνουμε, να στεγάσουμε το επιμελητήριο στο καινούριο Τελωνείο. Θυμάστε, εδώ είχαμε δώσει κάποιες από τις πρώτες συνεντεύξεις, αφού είχαμε αναλάβει τη διοίκηση του επιμελητηρίου και σας είχα πει για την πρόθεσή μας για το Τελωνείο. Mm-hmm. Προσπάθησα, δεν καταφέραμε αυτό που θέλαμε. Έχουν περάσει 4 χρόνια. Τα πρώτα 2 χρόνια της θητείας μας στο επιμελητήριο κυβέρνηση ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ. Τα επόμενα 2 χρόνια αυτής της θητείας μέχρι τώρα κυβέρνηση ήταν η Νέα Δημοκρατία. Δεν καταφέραμε να κάνουμε αυτό που θέλαμε με τη στέγαση του επιμελητηρίου. Οπότε τώρα νομίζω ότι η συνεργασία δεν έχει και λόγο πια. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος, εφόσον δεν υπάρχει ο σεβασμός από την πλευρά τους για αυτή τη συμφωνία και για το λόγο που δώσανε για αυτή τη συμφωνία. Γιατί σας είπα, σας διάβασα και ένα κομμάτι από το πρακτικό της συμφωνίας. Το πρακτικό αυτό το υπογράψαμε αφού είχαμε καταλήξει σε αυτά τα 3-4 βασικά πράγματα. Το υπογράψαμε και ήταν παρουσία του κυρίου Ζαπουνίδη και του κυρίου Κόνστα. Είναι μάρτυρες δηλαδή στην υπογραφή αυτού. Mm-hmm. Αλλά πάλι τώρα αυτά είναι πλέον παλιά. Mm-hmm. Είναι δηλαδή παρελθόν. Ωραία. Πέρα από την αλλαγή σκητάλης όμως, όσον αφορά στις δραστηριότητες και στις αποφάσεις που παίρνει το επιμελητήριο, συνεχίζετε, έχετε κοινή γραμμή? Κοιτάξτε, δηλαδή υπάρχουν διαφωνίες? Το επιμελητήριο, το είχα ξαναπεί, και δεν είναι ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Είναι ένας θεσμός που συμβουλευτικός του κράτους, δεν έχει εκτελεστικές εξουσίες, δεν mm-hmm. έχει δηλαδή αποφάσεις τις οποίες δηλαδή δεν είναι πολλά τα ζητήματα στα οποία μπορείς να μην συμφωνείς. Γιατί είναι πράγματα που είναι διαδικαστικά, είναι διαχειριστικά. Εκεί είναι λογικό ότι ψηφίζουμε όλοι. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά, την τελευταία συνάντηση που είχαμε μία. Κάναμε έκτακτο διοικητικό συμβούλιο για να συνυπογράψουμε ένα κείμενο που μας έχει αποστάλει ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Ιωάννου, το οποίο αφορά το ΤΕΙ Πρέβεζας. Εγώ θεώρησα ότι το κείμενο δεν έπρεπε να υπογραφεί ως είχε και θεώρησα ότι έπρεπε να υπάρχει μία παράγραφος και για το προτέτειο, για αυτό που είναι το βασικό αίτιο και κοινή αυτές τις διαδικασίες για την αποχώρηση του τμήματος, mm-hmm. το οποίο είναι η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Το οποίο είναι στην ουσία η πολιτική που ασκεί η Νέα Δημοκρατία. Η πολιτική που ασκεί η Νέα Δημοκρατία στην παιδεία θα πλήξει τμήματα σε μικρές πόλεις. Αυτό το παραδέχεται η ΝΟΔΕ Πρέβεζας στην ανακοίνωση που έβγαλε 18-11 του 21, λέει ότι παρά του ότι το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής δεν βρίσκεται μεταξύ των 50 τμήματων που έκαψε η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Η ΝΟΔΕ Πρέβεζας λοιπόν παραδέχεται ότι 50 τμήματα κάηκαν από την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Το ότι δεν κάηκε σε εισαγωγικά το δικό μας φέτος mm-hmm. μπορεί να καεί του χρόνου. Λοιπόν, εγώ λοιπόν προχθές που το επιμελητήριο αποφάσισε και έβγαλε το κοινό ψήφισμα μαζί με όλους τους φορείς, και ευχαριστώ όλους τους φορείς αυτούς που συνδράμανε. Mm-hmm. Άσχετα αν εγώ ψήφισα παρόν, γιατί εγώ ζητούσα στο κείμενο να προστηθεί μια παράγραφος που να λέει γι' αυτό. Και αυτή την παράγραφο, και βλέπω την ανακοίνωση χτες του Δικηγορικού Συλλόγου Πρέβεζας, οι οποίοι, όντας και γνώστες της ελληνικής, το γράφουν τέλεια, δηλαδή όπως περίπου θα το ήθελα εγώ στο επιμελητήριο. Τα μέτρα, λέει ο Δικηγορικός Σύλλογος, που οδήγησαν και οδηγούν στη συρρήκνωση πανεπιστημιακών τμήματων, τη μείωση των εισακταίων, τον αποκλεισμό υποψηφίων από την πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, στο μέτρο που αποτελούν πολιτικές επιλογές, πρέπει να επαναξεταστούν εκ βάθρων. Mm-hmm. Αυτό λέει ο Δικηγορικός Σύλλογος. Εγώ μια τέτοια παράγραφο ήθελα στο ψήφισμά μας. Παρ' όλα αυτά, ο Μπούρης θεώρησε ότι δεν πρέπει να υπάρχει αυτή η παράγραφο. Άρα λοιπόν βλέπεις ότι τώρα το θέμα δεν είναι ότι δεν συνεργαζόμαστε ή ότι δεν επικοινωνούμε γενικά στα θέματα του επιμελητηρίου. Είναι ότι ο Μπούρης αποφάσισε μάλλον να στηρίζει κάπως την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας με έναν δικό του τρόπο. Στην πρόταση μου προχθές να στηρίξουμε την απεργία. Την απεργιακή κινητοποίηση
της εστίασης, η απάντησή του ήταν ότι είμαστε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και δεν παίρνουμε θέση σε ζητήματα που δεν έχουν να κάνουν με, με το επιμελητήριο. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε... Βέβαια, βέβαια να πω και κάτι τώρα, επειδή είπαμε για την απεργία της εστίασης. Ήταν άκρως επιτυχημένη, δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Ναι, αλήθεια είναι. Στην Πρέβεζα ήταν σχεδόν καθολική η συμμετοχή. Νομίζω ότι ήταν παντού καθολική και σε άλλες πόλεις είχε στήριξη και από τους εμπορικούς συλλόγους. Και εδώ είχε στήριξη από τον εμπορικό σύλλογο Πρέβεζας. Σε άλλες πόλεις είχε στήριξη αλλού με κλειστά μαγαζιά, αλλού μόνο με ανακοινώσεις. Αλλά δεν παίζει ρόλο. Και δεν θέλω να πω ότι έπρεπε να κλείσουν και οι υπόλοιποι. Αλλά και η ψυχολογική υποστήριξη ήταν σημαντική. Σε πολλές πόλεις υπήρχε και αυτή. Θεωρείτε ότι υπησέρχονται κομματικοί λόγοι στους οποίους διαφωνείτε τώρα πια, δηλαδή? Κοιτάξτε, σίγουρα υπάρχουν και πολιτικά ζητήματα πλέον, γιατί εντάξει, είναι η χώρα σας τελείως διαφορετική, ούτως ή άλλως. Ναι, μα ξεκινήσαμε παρέα τότε ως καινούργοι, γιατί δεν είχαμε ξανασχοληθεί στο επιμελητήριο, ούτε εγώ, ούτε ο Μπούρης, ούτε οι εκλεγμένοι του Μπούρη. Ήταν οι πρώτες φορές. Οπότε θεωρήσαμε ότι ανεξαρτήτου ιδεολογικών αποχρώσεων και κομματικών πεπιθήσεων. Ναι, πεπιθήσεων, θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε γιατί για πέντε στόχους. Αυτό ήταν. Αυτό όμως, αν αφήσουμε στην άκρη τα ψηφίσματα που έχουν και την πολιτική χρειά από πίσω και πάμε στην ουσία, και όταν λέω την ουσία εννοώ ναι μεν υπάρχει ουσία πίσω από κάθε ψήφισμα, αλλά να πάμε λίγο και στις δράσεις. Έχω μια αίσθηση ότι το επιμελητήριο αυτή την τετραετία έχει κινηθεί, έχει κάνει πράγματα. Ναι. Το οποίο φαντάζομαι έγινε με τη συνεργασία που είχατε, με αυτή τη συνεργασία που ήταν σε ισχύ. Και... Σίγουρα, ξεκινήσαμε δυνατά νομίζω, προχωρήσαμε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει από ένα σημείο και μετά μια συνεννοησία μεταξύ μας. Δεν υπάρχει η πρόθεσή του να τηρήσει τη συμφωνία όσο ήτανε. Και νομίζω ότι δεν μπορώ. Οπότε είστε απογοητευμένος από αυτή την... Ναι, γιατί ξέρεις κάτι, δεν είναι μόνο, ζούμε σε μια μικρή κοινωνία. Εντάξει, είναι και, πώς να το πω, εν μέρη... κάπως φαίνεται τώρα να ξεκινάμε παρέα, να είμαστε μαζί, να δίνουμε τα χέρια και μετά να μην γνωριζόμαστε. Πού μπορεί να οδηγήσει όλο αυτό, δηλαδή, αυτό μπορεί, εγώ θεωρώ ότι ο Μπούρης έχει πάρει την απόφασή του, από εδώ και πέρα είναι μόνος του, δηλαδή θα κατέβει και μόνος του και θα ξανακατέβει νομίζω. Εδώ δεν είπε σε εσάς την προηγούμενη φορά, στο δικό σας εννοώ ραδιόφωνο, εδώ δεν είπε ότι θα κατέβει το ψηφοδέλτιό του σύσσωμο. Ωραία, θα κατέβει σύσσωμο το ψηφοδελτίό του και νομίζω ότι δεν έχει άλλη επιλογή από το να πάρει πλέον 11 έδρες πλέον. Γιατί αλήθεια, ποιος θα τον στηρίξει μετά, πώς θα κάνει η συνεργασία? Πριν 4 χρόνια, τέτοια εποχή, ξεκινήσαμε μια συνεργασία, δεν υπήρχε, δεν είχαμε κάτι άλλο. Τώρα από εδώ και πέρα πώς θα γίνει, πώς θα στηριχθεί αυτός, πώς θα ζητήσει αύριο στήριξη αν δεν πάρει 11 έδρες? Μάλιστα. Από ό,τι καταλαβαίνω βέβαια, παρόλο που εσείς διαφωνείτε, έχει την πλειοψηφία στο ΔΣ. Ο πρόεδρος, ο Μπούρης, αν έχει την πλειοψηφία. Ναι. Αυτό δεν το ξέρω. Αρχικά αυτό... κάνατε αυτή τη συνεργασία γιατί χρειαζόταν, του έλειπε ο ένας. Κοιτάξτε, ναι, απλώς εγώ θεώρησα ότι αυτή η συνεργασία δεν έπρεπε, δεν γινόταν έτσι επειδή μας λείπει ένας. Εγώ θεώρησα ότι η συμφωνία και η συνεργασία μας έγινε γιατί είχαμε κάποιους κοινούς στόχους και να δρομολογήσουμε κάποια κοινά πράγματα. Δεν έγινε γιατί μου έλειπε ένας και έλα εσύ και επειδή έρχεσαι εσύ θα δούμε τι θα κάνουμε μετά και. Εγώ θεωρώ ότι η συνεργασία μας έγινε συνεργασία, τουλάχιστον εγώ έτσι την εξέλαβα, συνεργασία συνδυασμών, συνεργασία επικεφαλής και όχι απλώς ένας που ήρθε και έφυγε και μπήκε και βγήκε και πήγαινε ερχόταν. Άρα λοιπόν οι συνδυασμοί μας τώρα τα τσουγκράνε. Οι συνδυασμοί μας σταματάνε να συνεργάζονται, οπότε και εμείς οι επικεφαλείς, και είναι και σίγουρο ότι την επόμενη φορά δεν θα μπορέσουμε να ξανασυνεργαστούμε, γιατί στη βάση ποιας ειλικρίνειας θα μπορέσουμε να ξανασυνεργαστούμε? Στην αρχή υπήρχε η αίσθηση ότι θα τηρηθούν όσα είπαμε μεταξύ μας, έτσι δεν είναι? Λογικό, δεν υπήρχε, πώς θα το πω, είναι αυτό που λέμε... ότι ήταν τον εμπιστευόμουν, γιατί δεν υπήρχε κάτι εναντίον του. Δεν υπήρχε. Υπήρχε καλή πρόθεση εξ αρχής. Φυσικά, καλή πρόθεση από την πλευρά μου και δεν υπήρχε κανένας λόγος να μην τον εμπιστευτώ. Δεν υπήρχε κάτι. Τώρα πια όμως, πώς. Αυτό το έγγραφο το οποίο έχετε, που έχει και τις υπογραφές και των γιών σας και αυτό δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι μία
ένα πρακτικό της συμφωνίας μας. Τη μέρα που συμφωνήσαμε και συνεννοηθήκαμε αυτά τα πέντε πράγματα, τα γράψαμε κάτω και τα υπογράψαμε παρουσία μαρτύρων. Αυτό έγινε για να μην ξεχνάμε το τι είπαμε. Αυτό ήταν. Το χαρτί αυτό δεν είναι τίποτα παρά μόνο μία, πώς το λένε, ένα πρακτικό συμφωνίας για να υπάρχει και από τις δύο πλευρές υπόμνηση. Το οποίο στην ουσία εσείς αυτό που λέτε τώρα και δημόσια καταγγέλλεται είναι ότι από την πλευρά, από την άλλη πλευρά δεν τηρήθηκαν αυτά που συμφωνήσαν. Δεν τηρούνται και σου είπα και πριν ότι δικαίωμά τους είναι συμφωνία κυρίων. Το λέω δικαίωμά τους γιατί δεν είναι κάτι στο οποίο δεν θέλουν. Γι' αυτό όταν με ρώτησες αν τώρα πια, δεν θέλω τώρα πια κάτι. Δεν είναι. Αυτά τα πράγματα εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να ήταν αυθόρμητα και συνεργατικά. Και όχι μοναχικούς δρόμους που επέλεξε ο Μπούρης πια. Γιατί είχαμε μιλήσει για συνεργασία, είχαμε μιλήσει για επιμελητήριο το οποίο θα είναι ανοιχτό, είχαμε μιλήσει για επιμελητήριο που θα είναι ανοιχτό σε όλους, θα είναι ακομμάτιστο. Μάλλον στο ακομμάτιστο λίγο δεν τα καταφέραμε. Έχω άδικο. Λοιπόν. Να πούμε τίποτα άλλο. Γιατί ξαναγυρίσαμε στο επιμελητήριο. Εγώ πήγα να μιλήσω λίγο και για τις απεργίες, για τις κινητοποιήσεις, για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Εδώ μεταξύ, χτες που κάποιος γνωστός μου μιλάγαμε και του είπα ότι θα βγω στο ραδιόφωνο, έχω μια συνέντευξη, με καλέσαν τα παιδιά και θα πάω και θα πρέπει να κλείσω κάποια θέματα. Ναι, μου λέει, πρέπει να κλείσει κάποια θέματα γιατί άργησες. Η αλήθεια είναι ότι εκείνη και άκομψο και αυτό που εγώ τώρα νιώθω πολύ άκομψα. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες να έχουν τα προβλήματα που έχουν. Οι εστίες να είναι ανοιχτοί σαν να είναι κλειστοί. Ο νέος πτωχευτικός νόμος να δείχνει ήδη τα δόντια τους ως επιτοπλίστων στους ελεύθερους επαγγελματίες. Και εμείς τώρα να συγκρουόμαστε για μια συμφωνία που δεν τηρήθηκε. Είναι άκομψο. Αλλά δεν πειράζει. Όλα μέσα στη ζωή είναι. Εντάξει, τα πράγματα που έπρεπε να υποθούν όμως και δημόσια. Ναι, έπρεπε να υποθούν δημόσια. Έπρεπε να υποθούν δημόσια γιατί ξέρετε κάτι. Ενώ σε όλους τους τόνους. Γιατί εντάξει, υπάρχουν τα δημόσια, υπάρχουν τα μέσα επικοινωνίας όπως είναι το ραδιόφωνο σας, τα site. Αλλά υπάρχει κοινωνία. Δηλαδή υπάρχει και ο διάλογος της κοινωνίας. Η κοινωνία έχει ένα διάλογο μέσα. Αυτά είχαν συζητηθεί μέσα στην κοινωνία. Ήταν σαφές. Είναι διαφορετικό να υπόνονται κάποια πράγματα. Όχι, μα γι' αυτό και εγώ δέχτηκα αμέσως την πρότασή σας, την πρόσκλησή σας να έρθω για να κλείσω και αυτό το θέμα μεταξύ άλλων. Να συζητήσουμε δηλαδή για ό,τι θέλετε, αλλά να κλείσω και αυτό το θέμα. Διότι το καλοκαίρι, ενώ το χειμώνα σε όλους τους τόνους, και είχαμε καραντίνα το χειμώνα. Παιδιά, εγώ δεν ήθελα, θα μου πείτε και τώρα έχουμε άλλου τύπου καραντίνα. Ναι, δεν ήταν ωραίο με κλειστά τα μαγαζιά εμείς να δίνουμε συνεντεύξεις και να μιλάμε για τις συμφωνίες μας. Εγώ σας είπα ακόμα άκομψα νιώθω. Νιώθω την άκομψο. Τέλος πάντων. Οπότε λοιπόν πέρασε ο καιρός και το καλοκαίρι αντιμετώπισα κάποιους να λένε ότι υπάρχουν φήμες οι οποίες λένε ότι τα βρήκατε ξανά. Κάτι τέτοια πράγματα. Οπότε όφυλα να δώσω αυτή τη συνέντευξη και νομίζω ότι άργησα. Μάλιστα. Για αυτό το θέμα. Μάλιστα. Καλά, στο επίπεδο φημών και για τη συμφωνία σας υπήρχαν πολλές φήμες πέρα από αυτό το έγγραφο που είδαμε. Τι φήμες υπήρχαν, πες μου, θα τις κλείσουμε. Αστειεύουμε. Εγώ νομίζω ότι η συμφωνία μας έτσι όπως ξεκίνησε δεν είχε κάτι τότε. Ήταν ξεκάθαρη, ήταν πάνω από το τραπέζι, ήταν αυτό που επιδίωξα να είναι ξεκάθαρη και πάνω από το τραπέζι. Να μην είναι δηλαδή αυτό που είπα, το είπα και πριν, συγγνώμη που λέω τα ίδια, να μην είναι δηλαδή η συμφωνία ενός που πήγε και στήριξε ένα συνδυασμό, να μην φύγει από έναν συνδυασμό όπως είχε γίνει παλιά ένας, να πάει σε έναν άλλον συνδυασμό. Καταλάβατε τι εννοώ. Να είναι δηλαδή συμφωνία συνδυασμών. Γιατί πάντα έτσι γινόταν στο επιμελητήριο. Και εγώ εδώ που είχα ερωτηθεί, τότε είχα πει και μου είχε ερωτήσει ο κύριος Τσούτσης, γιατί κάποιος του είχε στείλει ερώτηση στο Messenger και ερωτήθηκα και του είπα, αυτό ήταν στάνταρ γιατί σε όλες τις παρόμοιες και αντίστοιχες συμφωνίες επιμελητηριακές αλλάζουν τα προεδρία με την έννοια της συνεργατικότητας όμως, όχι με την έννοια της καρέκλας. Δηλαδή ότι εγώ θα ήμουν πρόεδρος φυσικά με συμβούλους του Μπούρη. Δεν θα ήμουν, εγώ μόνος μου ήμουν, μία έδρα είχα. Άρα πάλι δηλαδή δεν θα ήμουν κανένας πρόεδρος από μόνος μου να κάνω ό,τι θέλω. Θα πρέπει να κρατάω ισορροπίες, έτσι δεν είναι. Καλά, προφανώς. Οπότε, θεωρούσα ότι υπάρχει μια αποδοχή ότι θα κάνουμε κάτι κοινό που είναι. Αφού λοιπόν δεν υπάρχει πρόθεση, μάλλον πλέον δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Μάλιστα, είστε ξεκάθαρος. Αυτό βέβαια που δεν θα μου φύγει ποτέ από το μυαλό είναι όταν υπογράφαμε και όταν κάναμε αυτή τη συμφωνία, υπήρχε στο μυαλό του ότι θα την προδώσει τη συμφωνία ή όχι.
Αυτό δεν. Δηλαδή, το αν του συνέβη τώρα, άντε. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω. Είναι λίγο άκομψη, λίγο βαρύ. Λοιπόν, γι' αυτό είπα να πάμε να μιλήσουμε για τίποτα άλλο που έχει να κάνει με την. Με την επικαιρότητα της πόλης ή της χώρας μας. Είπα μεταξύ άλλων για το τμήμα το πανεπιστημιακό πλέον της πόλης μας. Νομίζω ότι η σωστότερη διεκδίκηση είναι να ζητήσουμε την μεταφορά της έδρας του οικονομικού πανεπιστημίου, του οικονομικού μάλλον, της οικονομικής σχολής στην πόλη μας, να ζητήσουμε δηλαδή και να διεκδικήσουμε την περιφερειακότητα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και να τη στηρίξουμε και πολιτικά, γιατί αυτή η κυβέρνηση δεν θα τη στηρίξει την περιφερειακότητα. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων είναι ένα από τα ιστορικά πανεπιστήμια της χώρας. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας ιδρύθηκε, είναι από τα καινούργια πανεπιστήμια της χώρας, και εξαιτίας αυτού ότι φτιάχτηκε το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας σε εποχή που ευδοκιμούσαν ιδέες περιφερειακότητας, γι' αυτό έγινε ως Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και όχι Πανεπιστήμιο Βόλου ή Πανεπιστήμιο Λάρισας. Έγινε λοιπόν Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας με έδρα το Βόλο και σχολές και στις τέσσερις πρωτεύουσες της Θεσσαλίας. Αυτό λοιπόν. Ένα τέτοιο μοντέλο πρέπει να ακολουθήσουμε. Αυτό το μοντέλο πρέπει να διεκδικήσουμε, και αυτό το μοντέλο είναι πολιτική επιλογή και δεν θα είναι αποτέλεσμα. Θα είναι αποτέλεσμα πολύ κοινών προσπαθειών. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο πρέπει να στοχεύσουμε όλοι, και εγώ δεν έχω καμία διαφωνία με την κινητοποίηση όλων αυτή τη στιγμή, αλλά με ενοχλεί το γεγονός ότι φτάνουμε πάλι. Δεν είναι η πρώτη φορά, και ξέρετε, όταν κάτι διακυβεύεται όλη την ώρα, είναι έολο, με αγχώνει το γεγονός ότι είναι τουλάχιστον η τρίτη φορά που συζητάμε για την παραμονή, ναι ή όχι. Ξέρετε, αυτό δεν είναι ωραίο. Και αναγκαζόμαστε, δεν είναι μόνο κάποιες, δηλαδή να βγάλουμε στη σέντρα κάποιους καθηγητές, δεν ξέρω εγώ, και να τους χρήσουμε non grata. Δεν λέει κάτι, γιατί από κάποια πολιτική, επιμένω, ο δικηγορικός σύλλογος το λέει ξεκάθαρα. Εφόσον στο μέτρο που αυτά αποτελούν πολιτικές επιλογές, πρέπει να επανεξεταστούν. Δηλαδή δεν γίνεται μόνο χωρίς την καταγγελία της κεντρικής πολιτικής επιλογής. Ενδεχομένως πρέπει όμως, όταν βγαίνει ένα ψήφισμα, να βρούμε αυτά που μας ενώνουν και όχι αυτά που μας χωρίζουν, για να μπορέσει να βγει ένα κοινό ψήφισμα. Ωραία, καλώς βγήκε. Δεν ξέρω, λέω την άποψή μου. Προσθέω, εντάξει, αλλά υπάρχουν όμως πολιτικές που γεννάνε αποτελέσματα. Υπάρχει δετερμινισμός, υπάρχει αιτιοκρατία. Όταν κάνεις κάτι, όταν στηρίζεις μια επιλογή, είναι λογικό μετά, εντάξει, τα αποτελέσματα της πολιτικής επιλογής, αν δεν σ' αρέσουν, okay, εντάξει, καλά κάνεις και αντιδράσεις με τα αποτελέσματα, αλλά πρέπει να. Είναι και ψυχασθενές να μην αντιλαμβάνεσαι ότι είναι και τα αποτελέσματα της πολιτικής που υποστηρίζεις. Δηλαδή, αν έρθει αύριο η κυρία Κεραμέως εδώ, δεν θα φωτογραφηθούν οι εκλεγμένοι μας μαζί της, γιατί φωτογραφίζονται με όλους, έτσι δεν είναι? Έχουν μια τάση να φωτογραφίζονται. Δεν θα φωτογραφηθούν με την κυρία Κεραμέως? Θα της πούν ότι αυτή η πολιτική δεν είναι σωστή, ή θα της πούν καλή είναι η πολιτική γιατί είναι νεοφιλελεύθερη και συμφωνούμε, αλλά κοίτα να μην πληγεί το δικό μας? Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, νομίζω. Αυτά. Ναι, ναι, επειδή είμαστε. Πάμε να κλείσουμε. Βέβαια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ξεκαθάρισαμε κάποια πολλά πράγματα. Είπαμε λίγα, αλλά απλώς ήταν πράγματα που έπρεπε να υποθούν, που δεν είχαν υποθεί. Πρέπει να με καλέσετε άμεσα, γιατί δεν προλάβαμε να πούμε και γενικά. Είπαμε μόνο ειδικά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Εμείς.